Ιησούς Χριστός, Ιησούς Χριστός. Αλλάχ, αλλάχ. Μωάμεθ, Μωάμεθ. Τελείως, δεν υπάρχει. Γενικά βλέπω εδώ στη Θεσσαλονίκη, εκεί δεν υπάρχει δηλαδή η άλλη άποψη. Λόπα, δεν στον ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ. Τώρα στο Σαλπικίδη λέγανε ο προδότης. Ναι. Κουφάλα ο προδότης, με στέλναν κάτι μηνύματα, κάτι αυτά εγώ στο σπίτι. Δηλαδή, κάτι φυλάδια, προδότη, τη μάνα του βρίζαν τη γυναίκα, τι έφταιγε καημένη, ξέρω εγώ, τον πατέρα του βρίζαν το σόι του κτλ. Προδότης, με λέγανε κάτι από τις δυτικές συνήκες, αν του καρδιού Σαλπικίδη, θα γίνουν τι ανομαλίες. Από πάνω από τα πτώματά μας θα περάσει. Και τι έγινε τώρα. Τσιμουδιά οι πάντες. Γεια χαρά, επόμενη γραμμή. Γεια χαρά. Τσιμουδιά, επόμενη. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Ωραία, τι λέω, κομμάτι μου. Ναι. Καλημέρα. Γεια χαρά. Καλημέρα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή, παιδιά. Πώς τη θέλεις του χρόνου, όπως είναι τώρα στο τέλος. Με το Μένιο, αν και είμαι παοξής. Ναι. Ένα μεγάλο μπράβο στο παλικάρι αυτό. Ναι. Ευχαριστώ. Τέτοιοι φίλαθλοι θα βοηθήσουν, γενικά θα βοηθήσουν. Παντού. Παντού. Λοιπόν, εγώ είμαι από τους παοξίδες που μιλάνε. Πώς? Από τους παοξίδες που μιλάνε και κράζουν. Διαφωνώ με τη φυγή του Κοντρέρας, αν θα γίνει. Διαφωνώ με τη φυγή του Μουσλίμοβιτς. Όχι, να συμφωνείς, αλλά να πάρει εννιάρι. Αλλά να πάρει κάποια μέρα. Να πάρει εννιάρι εκεί. Έτσι. Λοιπόν, Κωστή, εγώ συμφωνούσα μαζί σου όλο το χειμώνα, με το σύστημα του ΠΑΟΚ και με τον τρόπο που έπαιζε. Δεν θέλω να ξαναγίνω Άρης και να αρχίζω να παίρνω τους κοντούς. Γιατί βλέπω τώρα Θελπικίδης κοντός, Κάπορα αν τυχόν κοντός, Διερήνια κοντός. Θέλω φορσίλο στην ομάδα. Δεν θέλω πάλι δηλαδή, να γίνουμε να λαριανίσουμε και να αρχίσουμε πάλι με τους κοντούς και τα λοιπά. Μ' άρεσε ο ΠΑΟΚ πέρσι, τουλάχιστον παικτικά έτσι, στο ψηλό παιχνίδι και σε αφαιρεθειμένα και τα λοιπά. Μ' άρεσε πιο πολύ η ομάδα έτσι. Τώρα να δούμε και με το καινούργιο προπονητή τι. Ο ΠΑΟΚ. Χτύπησε μπιέλα όμως. Η κουφάλα ο Σάντος. Ξέρεις τι έκανε. Αυτά μου τα λέγαμε και με τον Αλέφαντο. Λέω τι προπονητή. Και εγώ πήγα στις προπονήσεις του Σάντος και ο Αλονίκος πήγε πάρα πολλές προπονήσεις. Παρακολούθησε Σάντος. Και του λέω ρε Συνίκο, πες μου τώρα γιατί ανταλλάσσουμε και απόψεις. Πώς αυτός ο Ίβιτς ρε παιδί μου στον Άρη ας πούμε. Και στον ΠΑΟΚ, ναι. Μου λέει, άκου να δεις. Ο Σάντος κάνει εκρηκτική προπόνηση. Δηλαδή, τους έχει στην τζίτα με πουλή έκρηξη. Στον Άρη τι δεν υπήρχε φέτος. Δεν υπήρχε, λένε, γρήγοροι παίκτες του Άρη γιατί παίζει ο Άρης αργά. Στον ΠΑΟΚ υπήρχε έκρηξη δηλαδή. Στον ΠΑΟΚ, ενώ κάθε, οι παίκτες. Κάθε Κυριακή μπαμ ακούγονταν. Στον ΠΑΟΚ, επειδή ήταν αργοί όλοι οι παίκτες. Τους δούλεψε πολύ. Ο ΠΑΟΚ ήταν πολύ δουλεμένος στα ημένα. Και τιμόνι. Πολύ γυμνασμένο, απλά πράγματα. Αυτό το γυμνασμένος. Ναι, αυτό. Λέω πώς έγινε. Ο Ίβιτς. Δουλέψανε πάρα πολύ την έκρηξη. Αυτό όμως για 2 και 3 χρόνια, όταν πάει ο άλλος 32, 33, 34, okay. Ξέρεις ότι πρέπει να έχει τέτοιο μυϊκό σύστημα και τέτοιος ανθρώπινος οργανισμός που να μπορεί να δεχθεί και την επιβάρυνση. Ο Σάντος πονηρός σου λέει. Ίβιτς 33 πάμε στα 34. Γκαρσία 33 πάμε στα 34. Κοντρέρα πάμε στα 31. Σορλέν πάμε στα 30 φεύγα. Μουσλίμοβιτς είναι 27 αλλά μένει για σαν 35 χρονών. Τσιρίλο με πέρασε στα 34. Και λέει ότι άμα τους δουλέψω αυτούς τώρα έκρηξη. Μου ήρθε και ο Σαλπικίδης ο οποίος είναι εκρηκτικός από τη φύση του. Θα αρχίσουν να με κλατάρουν. Πρέπει να κάνω πιο χαλαρές ιστορίες. Λοιπόν, σου λέει πονηρός, σηκωθώ να φύγω. Πάω στην εθνική ομάδα και άσε τώρα τον Μπερέτα. Με πόσα λεφτά πήγες. Άσε τώρα τον Μπερέτα να βγάλει να πούμε τα κάστανα από τη φωτιά. Με πόσα λεφτά πήγες στην εθνική ο Σάντος. Μιλάνε για ένα 800 το χρόνο για πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά. Μπράβο. Πολλά λεφτά. Τώρα θα καθόταν στον ΠΑΟΚ, ρε παιδιά. Μα γιατί δεν λέμε και αυτό τώρα. Κλάταρε ο Γκαρσία. Μπορούσε δηλαδή να το διορθώσει. Πολλά λεφτά, ρε παιδιά. Αποδείχθηκε πολύ. Εάν είχε πιστεί ο Σάντος και είχε τα εχέγγυα ότι μπορεί να κάνει πρωταθλητισμό, αλλά όχι στα λόγια και να τον έπειθω σαν γόρι, εγώ λέω θα καθόταν. Και να καθίσει με 500 χιλιάρια, να αφήσει το 1,8. Πλάκα κάνουμε το. Το βρούτο λέει, με θυμίζει. Ωραίος.